στόχος είναι τα κεντρικά γραφεία δύο ακτοπλοϊκών εταιρεών στον Πειραιά, ως συμβολική έκφραση αλληλεγγύης προς τους απεργούς ναυτεργάτες. Ο Λουκάς και ο Μιχάλης περνούν αρκετά βράδια σχεδιάζοντας την επίθεσή τους. Αρχικός στόχος είναι τα κεντρικά γραφεία, αλλά λόγω φόβου για τραυματισμό περαστικών αποφασίζουν να αλλάξουν το στόχο τους στα εκδοτήρια της ακτοπλοϊκής εταιρείας. Όλα έτοιμα, λέει ο Λουκάς. Οι δυο τους ξεκινούν γύρω στις 8 το βράδυ με ταξί από το σπίτι του Παγκράτη. Στην Καλιθέα αλλάζουν ταξί. Λίγο μετά τις 10 το βράδυ βρίσκονται στο λιμάνι του Πειραιά. Οι πεζοί είναι λίγοι, αλλά υπάρχουν αρκετά αυτοκίνητα. Ο Μιχάλης και ο Λουκάς μιλάνε με τα βλέμματα. Πλέον δεν χρειάζονται τα ειδικά σινιάλα της οργάνωσης για να καταλάβουν ο ένας τον άλλον. Ο Λουκάς αισθάνεται ότι κάτι δεν πάει καλά εκείνη την ημέρα. Χρονομετρώντας λοιπόν τα φανάρια, θα τοποθετήσουν τις βόμβες. Ο Μιχάλης πηγαίνει πίσω από τα εκδοτήρια της εταιρείας, τοποθετεί τη βόμβα των 750 γραμμαρίων σε ένα στενό χώρο και την πιέζει υπερβολικά, προκαλώντας βραχικύκλωμα. Νοέμβριος 1975. Ο Λουκάς βρίσκεται στα κεντρικά γραφεία του Πασόκ και παρακολουθεί μια σύσκεψη για το γιορτασμό του Πολυτεχνείου. Του ζητούν να γράψει ένα άρθρο επιθυμώντας τη ματιά ενός μαθητή. Το κείμενό του ενσωματώνεται σε άλλο άρθρο, παραλείποντας τα επαναστατικά χαρακτηριστικά που είχε αναφέρει ο ίδιος. Ο Λουκάς καταλαβαίνει ότι με το Πασόκ έχει διαφορετικούς ορίζοντες. Αν δεν προετοιμάζεις, δεν οργανώνεις την επανάσταση, τότε απλά δεν θέλεις επανάσταση. Ο Ρίτσαρντ Βέλς, κατάσκοπος της CIA, είναι ο επικεφαλής του σταθμού της Υπηρεσίας Πληροφοριών στην Αθήνα. Είχε κομβικό ρόλο στην εφαρμογή των σχεδίων Περικλής και Προμηθεύς. Εκείνη την περίοδο, οι Έλληνες κατηγορούν τις ΗΠΑ ότι βοήθησαν στην εγκατάσταση της στρατιωτικής χούντας το 1967 και τη διχοτόμηση της Κύπρου. Η σχέση μεταξύ της CIA και της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών της Ελλάδας δεν ήταν καλή. Κάποιος διέρευσε στον ελληνικό τύπο τα ονόματα του Wells και άλλων αξιωματικών της CIA. Τα πρώτα σχέδια της 17 Νοέμβρη, μαζί με τα ιδρυτικά στελέχη του ΕΛΑ, ήταν να απαγάγουν τον Wells, να τον ανακρίνουν και να παραδώσουν τις πληροφορίες στο λαό. Ωστόσο, μετά από μήνες προετοιμασιών, αποφασίζουν τελικά να αλλάξουν τα σχέδια. 23 Δεκεμβρίου 1975, 10 και 23 το βράδυ. Το μαύρο Ford με τις διπλωματικές πινακίδες σταματά έξω από την πόρτα της βίλας στην οποία κατοικεί ο σταθμάρχης της CIA. Ο οδηγός, με αναμένη τη μηχανή του αυτοκινήτου, κατεβαίνει για να ανοίξει την πόρτα και να βάλει μέσα το αυτοκίνητο. Ο δρόμος είναι σκοτεινός και έρημος. Η γυναίκα του Wells ανοίγει τη δεξιά πίσω πόρτα για να κατέβει. Εκείνη τη στιγμή, ένα πράσινο Σίμκα που ακολουθούσε από ώρα το Wells σταματά λίγα μέτρα πίσω από το Ford. 3 άτομα κατευθύνονται γρήγορα προς το μέρος τους και τους απειλούν με τα όπλα. Ο ένας εκ αυτών πλησιάζει τον Wells και τον διατάζει να υψώσει τα χέρια και συνέχεια τον πυροβολεί γρήγορα 3 φορές με ένα 45 Colt. Μετά από αυτή την ενέργεια δημιουργείται η 17 Νοέμβρη. Το ιδρυτικό στέλεχος θα γράψει και την πρώτη προκήρυξη της οργάνωσης. Την επόμενη μέρα, μια γυναίκα παρέδωσε την προκήρυξη στο Γάλλο φιλόσοφο Jean-Paul Sartre, προκειμένου να τη στείλει για δημοσίευση στη Liberation, αλλά δεν δημοσιεύτηκε ποτέ. Μέχρι τότε, ο ελληνικός τύπος μίλαγε για ξεκαθάρισμα λογαριασμών μεταξύ μυστικών υπηρεσιών. Στις 26 Δεκεμβρίου 1975, η 17 Νοέμβρη στέλνει μια δεύτερη προκήρυξη αναφέροντας στα προβοκάτσια των εφημερίδων και της ελληνικής κυβέρνησης, αλλά ούτε αυτή δημοσιεύτηκε ποτέ. Εν τω μεταξύ, οι αξιωματικοί της CIA στην Αθήνα έψαξαν τις τοπικές πηγές τους και διαπίστωσαν ότι ένας ένοπλος που σχετιζόταν με μια ελληνοκυπριακή δεξιά παραστρατιωτική ομάδα γνωστή ως ΕΟΚΑΒ είχε φύγει από την Αθήνα με πτήση για τη Λευκοσία της Κύπρου μετά την δολοφονία του Wells. Ο ένοπλος ήταν γνωστό ότι σκότωσε ανθρώπους στην Κύπρο με ένα όπλο 45, το ίδιο είδος όπλου που χρησιμοποιήθηκε για να σκοτώσει τον Wells. Στα χρόνια που ακολούθησαν, το συγκεκριμένο 45 Colt
της 17 Νοέμβρη δεν έχει βρεθεί μέχρι και σήμερα. Επίσης, η δολοφονία του Wells δεν έχει φτάσει ποτέ στα δικαστήρια λόγω παραγραφής. If anyone is responsible for the death of Mr. Welsh, it's the CIA that sent him there to spy and perhaps intervene in the affairs of Greece, Albania, and Yugoslavia. We want to put a stop to the intervention in the affairs of foreign countries and an end to domestic spying. 14 Δεκεμβρίου 1976. Τρίτη προκήρυξη. Ο Μάλιος βρίσκεται έξω από το σπίτι του. Το ρολόι δείχνει 10 η ώρα το βράδυ. Πίσω του βλέπει δύο άντρες μέσα σε ένα αμάξι. Ενώ λίγα μέτρα μπροστά του βλέπει ένα ζευγάρι ψηλού ανασήματος και ξανθή στην όψη και ερωτοτροπούσαν. Την ώρα που περνάει από δίπλα τους τον πυροβολούν. Το ζευγάρι διαφεύγει με τους δύο άνδρες που τους περίμεναν με το αμάξι. Μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με πολύ μεγάλη καθυστέρηση. Πολλοί οδηγοί που σταματούσαν και μάθαιναν ποιος ήταν, έφευγαν. Ο Ευάγγελος Μάλιος ήταν απότακτος αστυνομικός και συγκεκριμένα ήταν ένας από τους αρχιβασανιστές της Χούντας, ο οποίος λίγους μήνες πριν δικάστηκε με τις κατηγορίες κατάχρησης της εξουσίας και καταδικάστηκε σε 10 μήνες φυλάκιση, με δικαίωμα εξαγοράς της ποινής. Η απόφαση αυτή, σε συνδυασμό με την εριστική συμπεριφορά του στο δικαστήριο, έκανε πολλούς να κάνουν λόγο για τιμωρησία. Μετά την κηδεία του σημειώθηκαν επεισόδια όταν ομάδα υποστηρικτών της Χούντας επιτέθηκε και ξυλοκόπησε 5 δημοσιογράφους. Μεταξύ των συλληφθέντων ήταν και ο Νίκος Μιχαλολιάκος. Αυτή τη φορά η τρίτη προκήρυξη βρέθηκε στον τόπο της δολοφονίας, όπου αναλαμβάνει την ευθύνη η 17 Νοέμβρη. Παράλληλα, στις 24 Δεκεμβρίου της ίδιας χρονιάς αποφασίζει η εφημερίδα Liberation να δημοσιεύσει τις προκηρύξεις που είχε λάβει για τη δολοφονία του Wells. Και ταυτόχρονα οι εφημερίδες Τα Νέα και η Ελευθεροτυπία δημοσιεύουν επίσης τη δεύτερη προκήρυξη και η 17 Νοέμβρη μπαίνει πλέον στον πολιτικό χάρτη της χώρας. Στον τόπο που έπεσαν οι πυροβολισμοί βρέθηκαν δακτυλογραφημένες προκηρύξεις με τίτλο «Εκτέλεση του αρχιβασανιστού Μάλιου» με σβησμένη την ημερομηνία. Υπογράφονταν δε από την επαναστατική οργάνωση 17 Νοέμβρη. Ο Λουκάς το 1977 έκανε τα πρώτα του βήματα στον επαναστατικό αγώνα στα 19 του χρόνια. Εντασσόμενος στην οργάνωση Επαναστατικός Λαϊκός Αγώνας, γνωστός ως ΕΛΑ, από νωρίς έδειξε το ενδιαφέρον του για μια πολιτικο-στρατιωτική οργάνωση, κάτι που δεν βρήκε όμως τον ΕΛΑ. Μετά τη δολοφονία του αρχιβασανιστή Πέτρου Μπάμπαλη στις 31 Γενάρη του 1979, όπου ο ΕΛΑ ανέλαβε την ευθύνη, πολλά μέλη αποχώρησαν και συγχωνεύτηκαν με την επαναστατική οργάνωση 1η Μάη. Ο Λουκάς με τον καιρό βλέπει ότι θέλει πιο πυκνή δράση, όπως τις 17 Νοέμβρη. Αν και ο Λουκάς απεχθανόταν τη βία και είχε ως στόχο μια ειρηνική πολιτική δράση και η αριστερά εξορισμού είναι κατά της βίας, συνειδητοποίησε από νωρίς ότι η βία είναι η μαμή της καινούργιας κοινωνίας. Έτσι οι σκέψεις του Λουκά προς την άκρα αριστερά και ενός ένοπλου αγώνα αρχίζουν να γίνονται πιο έντονες. Είχε παρατήσει σχεδόν το σχολείο. Συμμετείχε σε πορείες, καθώς συνελήφθη για συμμετοχή σε παράνομη συγκέντρωση το 1975. Οι δικοί του τον είχαν για το μαύρο πρόβατο. Έτσι πείσμωσε και ήθελε να αποδείξει ότι παράλληλα με τους αγώνες μπορεί και να διαβάζει. Κάτι που κατάφερε και πέρασε στο Οικονομικό της Νομικής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ήδη παρακολουθεί τα κείμενα και περίμενε πώς και πώς τις προκηρύξεις που δημοσίευαν στις εφημερίδες. 16 Ιανουαρίου 1980, πέμπτη προκήρυξη. Τα ΜΑΤ είναι το επιλεκτικό σώμα, το καμάρι της αστυνομίας, με ειδική εκπαίδευση, ειδικούς μισθούς, πριμ, επιδόματα. Δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να τρομοκρατούν και να ξυλοφορτώνουν τον εργαζόμενο λαό. Δεν έχουν ούτε καν το πρόσχημα των άλλων αστυνομικών. Αυτά και άλλα πολλά γράφει η προκήρυξη. Ο επόμενος στόχος θα είναι υποδικητής στο ΜΑΤ, ο αστυνόμος Παντελής Πέτρου και ο οδηγός του ο αστιφύλακας Σωτήρης Ταμούλης. Το βράδυ αυτό βρέχει καταρακτωδώς. Ενώ το όχημα ανεβαίνει στον οδό Στυλπώνος, ένα όχημα τους κλείνει το δρόμο. 3 άτομα βρίσκονται μέσα στο όχημα. Οι 2 βγαίνουν και πυροβολούν. Ο Παντελής Πέτρου σκοτώνει τα καριέα, έχοντας δεχτεί 6 σφαίρες. Ενώ ο Σταμούλης, βαριά τραυματισμένος, έχοντας δεχτεί 5 σφαίρες, καταφέρει να βγει από το αυτοκίνητο και δίνει σε μια διερχόμενη κοπέλα τον ασύρματό του, προκειμένου να ενημερώσει το κέντρο. Λίγες μέρες μετά υποκύπτει στα τραύματά του. Οι δολοφονίες των Πέτρο και Σταμούλη δεν διερευνήθηκαν ποτέ μέχρι και σήμερα.
22 Ιουνίου το Μινιόν δίνει ρέστα. Με κάθε 10.000 που πληρώνετε κερδίστε τώρα 50% επιπλέον. Αποκλειστικά στο καινούριο Μινιόν. Η 17 Νοέμβρη στις 24 Ιουλίου του 1981 θα ταχυδρομήσει την 6η προκήρυξη όπου γράφει: είναι υπέρ της λαϊκής βίας, αλλά αντίθετη στους εμπρισμούς των σούπερ μάρκετ και των πολυκαταστημάτων. Τους συγκεκριμένους εμπρισμούς τους εκτέλεσε η οργάνωση Οκτώβρης του 80. Στα σούπερ μάρκετ ψωνίζουν άνθρωποι της λαϊκής τάξης, εργαζόμενοι και όχι μεγάλοι καπιταλιστές. Στην προκήρυξη 17 Νοέμβρη μιλάει σε έντονο ύφος και πολλοί θα πούν ότι αναφέρεται σε προσωπικό ύφος στο Χρήστο Τσουτσουβή. Ο Χρήστος Τσουτσουβής είναι πρώην μέλος του ΕΛΑ και συνέχεια έγινε μέλος της αντικρατικής πάλης, αλλά έχει βρεθεί πολλές φορές σε διαφωνίες με τα μέλη της 17 Νοέμβρη. Στη συνέχεια προκήρυξη αναφέρεται στη συμπλοκή που έγινε έξω από το κτίριο της AG το 1977, όπου είχε ως αποτέλεσμα στο θάνατο του Χρήστου Κασίμη, ένα από τα ιδρυτικά μέλη του ΕΛΑ, ενώ είχαν τραυματιστεί και 2 αστυνομικοί. Η ελληνική αστυνομία έχει συλλάβει ως ύποπτο για τη δολοφονία τον Γιάννη Σερίφη. Ο Γιάννης Σερίφης στο παρελθόν ήταν μέλος της 20 Οκτώβρη, όπου αγωνιζόταν εναντίον της Χούντας. Ύστερα, στη μεταπολίτευση, η οργάνωση διαλύθηκε. Ο Σερίφης ήταν εργαζόμενος στην AG και οργανωτής στη μεγάλη απεργία του 1977. Όταν η ελληνική αστυνομία το συνέλαβε, επειδή δεν είχε φωτογραφία του, παίρνουν από το βιβλιάριο του τη φωτογραφία και ζωγραφίζουν ένα μουστάκι. Ο Γιάννης Σερίφης κρίνεται αθώος το 1979, καθώς η δολοφονία του Χρήστου Κασίμη προήλθε από αστυνομικά πυρά. Η 17 Νοέμβρη αρχίζει και στείνει τις παράνομες δομές της, ένα δίκτυο σπιτιών και εργαστηρίων. Ταυτόχρονα συγκεντρώνουν όπλα. Ορισμένα μάλιστα τα πήρανε από άλλες οργανώσεις ως ένδειξη αλληλεγγύης. Με την πάροδο του χρόνου η οργάνωση μεγάλωνε, αλλά ο πυρήνας της παρέμενε κλειστός. Εξέλεξαν μια τριμελή εκτελεστική γραμματεία. Η κεντρική ομάδα συναντιέται σχεδόν καθημερινά για να οργανώσει τη δράση της. Στην οργάνωση επικρατεί ομοιογένεια. Κατά την περίοδο 1981-1983, η νέα γενιά μελών που προσθέθηκε θα παίξει σημαντικό ρόλο για τα επόμενα χρόνια. Για να ανήκει στους Έλληνες, λαέ της Θεσσαλίας, δεν αρκεί να φύγει η Ελλάδα από το ΝΑΤΟ και θα φύγει. Δεν αρκεί να φύγουν οι αμερικάνικες βάσεις από την Ελλάδα και θα φύγουν, λαέ της Θεσσαλίας. 15 Νοέμβρη 1983, 7η προκήρυξη. Αυτή την φορά η οργάνωση αποφασίζει να πραγματοποιήσει μια επίθεση με 2 μηχανές, ένα αυτοκίνητο και μια καμιονέτα. Ο στόχος τους είναι ο πλοίαρχος George Τσάντες, ένα από τα πιο σημαντικά στελέχη των μυστικών υπηρεσιών των ΗΠΑ για την Ελλάδα. Μια εβδομάδα πριν την επίθεση ξεκινούν οι πρόβες. Στις 8 Νοεμβρίου 1983, στον παράδρομο της Κηφισίας προς την Αθήνα, οδηγώντας μια μηχανή με τον Λουκά στον οδηγό, κατεβαίνουν από τη μηχανή για να ελέγξουν την περιοχή. Ένα περιπολικό σταματά πίσω τους. Καθώς η μηχανή δεν έχει πινακίδα, δεν την είχαν σφίξει καλά και την έχασαν. Ο συνοδηγός του περιπολικού παραμένει στο όχημα, ενώ ο οδηγός βγαίνει έξω ρωτώντας από πού είναι. Ο οδηγός μηχανής απαντά από το εγάλεο και ο αστυνομικός αλλάζει ύφος. Ο Λουκάς του λέει σιγανά να ανέβει στη μηχανή και να τη βάλει μπροστά. Ο αστυνομικός μπαίνει πάλι πίσω στο περιπολικό και πάει να πιάσει τον ασύρματο. Ο Λουκάς τραβάει το περίστροφο και περιβολεί στο παμπρίς και συνέχεια ρίχνει και στο φάρο. Έπειτα διαφεύγουν. Αυτή ήταν η πρώτη φορά που ο Λουκάς χρησιμοποίησε όπλο εναντίον ανθρώπων. Αυτό το περιστατικό δεν συνδυάστηκε εκείνη την εποχή με τη 17 Νοέμβρη. Μετά από πολλές πρόβες της διαδρομής, στις 7 και 20 το πρωί, ένα νόμιμο όχημα οδηγάει μπροστά για να ελέγξει τη διαδρομή. Ακολουθούν 2 μηχανές και ένα όχημα διαφυγής. Το όχημα του Τσάντες βρίσκεται σταματημένο στο φανάρι του κολεγίου. Από τη δεξιά πλευρά του αυτοκινήτου σταματάει η μηχανή. Ο συνοδηγός βγάζει ένα μεγάλο πιστόλι και πυροβολεί 7 φορές. 4 φορές στο στήθος του Τσάντες και 3 φορές στον οδηγό Νίκο Βελούτσο, που μόλις είχε πιάσει δουλειά 15 μέρες πριν και πεθαίνει αργότερα στο νοσοκομείο. Μετά την εκτέλεση, ο ελληνικός τύπος και οι Αμερικανοί πράκτορες μιλούν για πληρωμένους εκτελεστές που είχε βάλει η 17 Νοέμβρη.
Ο επόμενος στόχος είναι ο αρχαιολογίας Ρόμπερτ Τσάντ. Εκείνη την περίοδο οι περισσότεροι στρατιωτικοί των ΗΠΑ είναι σε εγρήγορση, φοβούμενοι ότι ενδέχεται να είναι επόμενοι στόχοι. Ο Τσάντ είναι χαμηλόβαθμος και δεν έχει συνοδεία. Βρίσκεται σε λεωφόρο βουλιαγμένης. Παρατηρεί ότι για αρκετή ώρα υπάρχει μια μηχανή πίσω του. Οι δύο επιβάτες φοράνε κράνη και αυτό του κάνει εντύπωση για την Ελλάδα του 80. Ο Τσάντ εφαρμόζει την τακτική Reaction Cab και πιάνει το φανάρι στη συμβολή της λεωφόρου βουλιαγμένης με την οδό Αγίου Βασιλείου. Με γρήγορες κινήσεις η μηχανή χάνεται από το οπτικό του πεδίο. Βλέπει ξαφνικά στην πίσω δεξιά πλευρά του ο συνοδηγός της μηχανής να βγάζει ένα 45 και να πυροβολεί 5 φορές. Πετυχαίνει τον Τσάντ στο χέρι και στον κορμό. Με την εφαρμογή της τακτικής Reaction Cab καταφέρνει και ξεφεύγει. Στη συνέχεια, η 17 Νοέμβρη στο όχημα διαφυγής αφήνει και την προκήρυξη. 24 Δεκεμβρίου 1984. Η ληστεία στην Εθνική Τράπεζα Στάνο Πετράλωνα, σύμφωνα με τις αρχές, αποτελεί την πρώτη ληστεία της οργάνωσης και έναν τρόπο για να χρηματοδοτούνται. Τα μέλη συναντήθηκαν κοντά στην τράπεζα. Ένα μέλος ντυμένο με στολή αστυνομικού εισήλθε πρώτος στην τράπεζα και προσέγγισε τον ένοπλο αστυνομικό φρουρό, προσφέροντάς του ένα κουτί γλυκά και του ευχήθηκε χρόνια πολλά για την ονομαστική του γιορτή. Ταυτόχρονα, άλλα δύο μέλη εισέβαλαν στον χώρο των ταμείων, ενώ τα άλλα δύο κινήθηκαν προς τους πελάτες της τράπεζας. Ένα ακόμη μέλος παρέμεινε έξω από την τράπεζα και περίμενε σε ένα φορτηγάκι. Ο αστυνομικός Χρήστος Μάτης αντελήφθη ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και αποφάσισε να μην πιάσει το κουτί με τα γλυκά. Αντί αυτού, προσπάθησε να πιάσει το αυτόματο όπλο και να το στρέψει εναντίον τους. Ο ψεύτικος αστυνομικός αντέδρασε γρήγορα. Με μια γονατιά χτύπησε τον ασυφύλακα στο στομάχι και το άρπαξε το πολυβόλο. Ύστερα ο Μάτης προσπάθησε να τραβήξει το περίστροφό του. Στη συνέχεια, το δεύτερο μέρος που ήταν δίπλα με πολιτικά ρούχα το πυροβόλησε στο κεφάλι, τραυματίζοντάς τον θανάσιμα. Έσκυψε και πήρε το 38 περίστροφο, το οποίο θα ξαναβρεθεί μετά από 18 χρόνια σε ένα από τα μέλη της οργάνωσης. Στη συνέχεια πήγαν στα ταμεία και πήραν 30 εκατομμύρια δραχμές και τράπηκαν σε φυγή. Καθώς μπαίνουν στο φορτηγάκι, όλα τα μέλη είναι αναστατωμένα. Ο ψεύτικος αστυνομικός τους λέει: «Του είπα πολλές φορές να μείνει ακίνητος. Αυτός μου επιτέθηκε». Σε αυτήν την ιστορία υπάρχει και μια άλλη εκδοχή ότι τελικά ο ψεύτικος αστυνομικός ήταν αυτός που πυροβόλησε τον Χρήστο Μάτη. Από 32 χρονών που ήμουν τότε, που σκοτώθηκε ο αδερφός μου, που τον σκότωσε, ο Κουκοντίνας, τώρα είμαι 70. Μεγάλωσα παιδιά, πάντρεψα παιδιά, έκανα εμβόνια και ακόμα αυτό το πράγμα δεν βγαίνει από μέσα μου. Έχουμε τρελαθεί, έχουν περάσει τόσα χρόνια και ο πόνος δεν φεύγει. 21 Φεβρουαρίου 1985, 10η προκήρυξη. Στις 20 Νοεμβρίου του 1984 τοποθετούνται 6 βόμβες σε πολυσύχναστα σημεία, χωρίς συγκεκριμένη πολιτική στόχευση και χαμηλή εκρηκτική ισχύ. Ο τύπος αναφέρει για κλίμα αναρχίας και τρομοκρατίας. Η 17 Νοέμβρη αναφέρει στην προκήρυξη ότι οι βόμβες τοποθετήθηκαν είτε από μυστικές υπηρεσίες είτε από το ίδιο το κράτος. Η 17 Νοέμβρη έχει ως επόμενο στόχο τον Νίκο Μοφεράτο, εκδότη της εφημερίδας Απογευματινή. Στις 21 Φεβρουαρίου 1985 η εκτέλεση λαμβάνει χώρα στο Κολονάκι. Στην οδό Τσακάλοφ, δύο από τα μέλη της οργάνωσης στέκονται έξω από μια βιτρίνα. Ο δρόμος είναι σχεδόν έρημος. Ένα άλλο μέλος δίνει σήμα ότι μπαίνει στο στενό ο εκδότης με το όχημά του. Του κλείνουν τον δρόμο με ένα Fiat. Οι δύο που περίμεναν πεζί ξεκινούν και πυροβολούν. 7 σφαίρες δέχτηκε ο Μοφεράτος. Οι 4 βρήκαν στόχο στην καρδιά. Πέθανε καριέα. Το όχημα αρχίζει και κυλάει στον κατήφορο και καρφώνεται σε ένα ζαχαροπλαστείο και ο οδηγός τραυματίζεται βαριά. Υπέκυψε στα τραύματά του μετά από 11 μέρες. Η εκτίμηση της αστυνομίας αναφέρει τότε: τα μέλη της 17 Νοέμβρη έχουν εκπαιδευτεί σε στρατόπεδο κομμάντος κάποιας χώρας του Ανατολικού Μπλοκ. Ο Μελίστας υποστήριξε ότι πυροβόλησε στα τυφλά για να σώσει τη ζωή του. Ανέφερε ότι είχε πανικοβληθεί όταν η κλούβα στην οποία βρισκόταν περικυκλώθηκε από αναρχικούς που πετούσαν πέτρες και μολότοφ και πήρε φωτιά. Αργότερα έμαθε ότι είχε σκοτώσει ένα νεαρό, γεγονός που δεν ξεπέρασε ούτε πρόκειται να ξεπεράσει. «27 Νοεμβρίου 1985, 12η προκήρυξη. Με αφορμή τη δολοφονία του 15χρονου μαθητή
Μιχάλη Καλτεζά, η οργάνωση επιλέγει ως επόμενο στόχο της τα ΜΑΤ. Εφαρμόζουν μια μέθοδο που συχνά χρησιμοποιεί ο ΕΛΑ. Παγιδεύουν μια καμιονέτα με 20 κιλά δυναμίτη. Μετά από παρακολούθηση περίπου 10 ημερών, την ώρα που έφευγαν οι κλούβες των ΜΑΤ από την έδρα τους, στις 26 Νοεμβρίου στις 10 παρά 20 το βράδυ, εφαρμόζουν το σχέδιο. Έχουν τοποθετήσει γύρω από το δυναμίτη σε σχήμα π σακιά τσιμέντου, ώστε το οστικό κύμα να κατευθυνθεί αποκλειστικά στην κλούβα των ΜΑΤ. Η πυροδότηση θα γίνει μέσω ενός καλωδίου δεκάδων μέτρων. Η καμιονέτα είναι παρκαρισμένη κοντά σε μια λάνα. Το καλώδιο το έχουν καλύψει. Κόβουν το ρεύμα στην περιοχή, απενεργοποιώντας το δημοτικό φωτισμό. Τα μέλη της οργάνωσης απλώνται σε διάφορα σημεία και ελέγχουν για τυχόν περαστικούς. 4 αστυνομικοί πεζοί περνάνε από το σημείο. Ο ένας μάλιστα σκοντάφτει στο καλώδιο. Παραδόξως όμως συνεχίζει κανονικά την πορεία του. Έχουν ήδη περάσει 8 κλούβες στο ΜΑΤ. Τελικά πατούν τον πυροκροτητή. Με αποτέλεσμα να τραυματιστούν 14 αστυνομικοί, ένας εκ των οποίων σοβαρά. Αλλά ο αστυνομικός Νικόλαος Γεωργακόπουλος χάνει τη ζωή του. Και να είμαστε εμείς οι τυχεροί άτυχοι που δεχτήκαμε την επίθεση και είχαμε τα γεγονότα που ακολούθησαν. Θυμάστε κάτι από τη στιγμή της έκρηξης? Όχι, δεν θυμάμαι τίποτα, διότι ο τραυματισμός ήταν ακαριαίος. Με μετέφεραν, επειδή εφημέρει ο Ευαγγελισμός, μεταφέρθηκα στον Ευαγγελισμό, κάθεσα στον Ευαγγελισμό 2 μήνες εντατική, με σοβαρές απώλειες. Άρχισε ο αγώνας μου με τα ταξίδια στο εξωτερικό, όπου έκανα 10 χρόνια και 7 χειρουργία συνεχόμενα. 8 Απριλίου 1986, 14η προκήρυξη. Η απόφαση της οργάνωσης είναι να επιτεθεί σε έναν από τους κύριους εκπροσώπους της ΕΛΜΑΤ, στον μητρικό όμιλο της Ιχαλιβουργικής των Αδελφών Αγγελόπουλων. Οι εργαζόμενοι της Ιχαλιβουργικής είχαν υποστεί πολλά ατυχήματα και τραυματισμούς, με αρκετούς από αυτούς να μην φτάνουν στη σύνταξη και να πεθαίνουν από καρκίνο και καρδιακά προβλήματα. Ο Δημήτρης Αγγελόπουλος, προσωπικός φίλος του Πρωθυπουργού Ανδρέα Παπανδρέου, είναι ο επόμενος στόχος. Αυτή η δολοφονία προκάλεσε πολιτικές αναταραχές, με τον Ανδρέα Παπανδρέου να διακόπτει την επίσημη επίσκεψή του στην Κίνα και να επιστρέφει στη χώρα. Δεν έλειψαν μάλιστα και κατηγορίες για το ποιος είναι ο αρχηγός της 17 Νοέμβρη και να ψάξουν ακόμα και στο ΠΑΚ για ενόχους. Το ΠΑΣΟΚ έχει ακολουθήσει μια πολιτική την οποία ένας παλιός οπαδός σας που ξεκίνησε μαζί σας δεν εγκρίνει σήμερα. Πρέπει να δολοφονήσει τον Αγγελόπουλο για να σας εξαναγκάσει να αλλάξετε πολιτική. Αυτό είπα, η καταδίκη της τρομοκρατίας πρέπει να είναι καθαρή. 3 Οκτωβρίου 1986, 16η προκήρυξη. Για ακόμη μια φορά η οργάνωση θα προχωρήσει σε ενέργειες παρόμοιες με αυτές που εφάρμοζε ο ΕΛΑ. Συγκεκριμένα θα τοποθετήσουν βόμβες στα κτίρια των εφοριών. Στις 4 Φεβρουαρίου του 1987 θα πυροβολήσουν στα πόδια το μεγαλογιατρό Ζαχαρία Καψαλάκη. Στη συνέχεια πραγματοποιούν ενέργειες εναντίον Αμερικανών στρατιωτών. Παράλληλα, οι μυστικές υπηρεσίες και CIA δημιουργούν προβοκάτσια. Η 17 Νοέμβρη ανταποκρίνεται με 2 προκηρύξεις, καθώς αναφέρεται και στη δολοφονία του Μιχάλη Πρέκα. «1η Μαΐου 1988, 25η προκήρυξη. Ένας δολοφόνος της εργατικής τάξης λιγότερος». Αυτός είναι ο τίτλος αυτής της προκήρυξης. Ο επόμενος στόχος είναι ο κύριος μέτοχος του ομίλου Μποδοσάκη. Τον κατηγορούν για τις συνθήκες εργασίας στα μανταμεχώρια. Οι μεταλλορύχοι από τη δεκαετία του 70 έχουν ξεπεράσει τους 2.000 τραυματίες και τους 200 θανάτους. Διατηρούσε επίσης το εργοστάσιο λιπασμάτων της Δραπετσόνας. Το εργοστάσιο ευθυνόταν για τη μόλυνση και τη ρύπαση της περιοχής, καθώς και για τη δημιουργία θανατηφόρου νέφους. Εδώ να κάνω μια παρένθεση. Ακόμα και σήμερα, αυτές οι μυρωδιές και το θανατηφόρο νέφος συνεχίζουν να δηλητηριάζουν τις γύρω περιοχές. Και ο Δήμαρχος εδώ, ο κ. Βρετάκος, δεν είναι μόνο αυτό που μυρίζουμε. Καθώς έχει πάει σε 2 ερευνητικά κέντρα και μας έχει αποκαλύψει όση ώρα περιμένουμε πως υπάρχει έντονο το βενζόλιο και στον αέρα που δεν μυρίζουμε. Τον αναπνέουμε και δεν μυρίζουμε. Τα λέω σωστά, κύριε Δήμαρχε? Ημέρα Τρίτη,
Ο Αθανασιάδης είναι σταματημένος σε ένα φανάρι σε λεωφόρο Κηφισίας. Ανάμεσα στα πόδια του κρατάει ένα πιστόλι. Ξαφνικά πλησιάζει μια μηχανή και πριν προλάβει να τραβήξει το όπλο του, δέχεται 5 πυροβολισμούς. 23 Μαΐου 1988, 27η προκήρυξη. Να αγωνιστούμε ενάντια στο τουρκικό φασιστικό καθεστώς που κατέχει με τη βία τα κυπριακά εδάφη επί 14 χρόνια. Χούντα, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ένοπλες δυνάμεις ξεπούλησαν την Κύπρο και όλα αυτά με εντολή των Αμερικανών. Η οργάνωση ανατινάζουν με βόμβες αυτοκίνητα Τούρκων διπλωματών. Κατηγορούν τη 17 Νοέμβρη ότι εγκατέλειψαν τον μαρξισμό και στράφηκαν προς τον εθνικισμό. Απαντώντας με προκήρυξη 17 Νοέμβρη αναφέρει ότι οι βασικές αρχές του μαρξισμού είναι το δικαίωμα του λαού και το δικαίωμα των εθνών για την αυτοδιάθεσή τους. Η Αμερική αυτή τη στιγμή θέλει να μην πολεμήσει η Ελλάδα στην Τουρκία. Κάποιος θα πληρώσει τα έξω. Αν μπορούμε να τα πληρώσουμε εμείς τα έξω, θα μας τα ρίξουν σε εμάς τα έξω. Αν δεν μπορέσουν να τα ρίξουν τους Τούρκους. Άρχισε ένας πόλεμος, πρέπει να το καταλάβουμε. Και η Τουρκία άρχισε τον πόλεμο. Θα ανακληθεί αμέσως το κομμάτι της Μήλινας. Δεν έχουμε. Τι ΝΑΤΟ τώρα, θα σου όλοι για την Δυτική Συμμαχία. 29 Ιουνίου 1988, 28η προκήρυξη. Ο αμερικανικός ιμπεριαλισμός ευθύνεται για την τουρκική κατοχή της Κύπρου. 28 Ιουνίου 1988. Στις 8 και 5 το πρωί, ο στόχος είναι ο πλοίαρχος και διπλωμάτης William Nordin, στο σπίτι του στο Κεφαλάρι Κηφισιάς. Θεωρείται από τους καλύτερους υψηλόβαθμους αξιωματούχους των ένοπλων δυνάμεων και των μυστικών υπηρεσιών. 6 μέλη της οργάνωσης θα πάρουν μέρος σε αυτήν την ενέργεια. Εντοπίζουν 2 εγκαταλελειμμένες βίλες. Τα μέλη έχουν προσαρμοστεί με την περιοχή, κατάλληλο ντύσιμο, συμπεριφορά, περπάτημα και η περιοχή είναι γεμάτη με ασφαλίτες και σωματοφύλακες. Παρακολουθούν την περιοχή μέρες. Ακούνε τις ασύρματες επικοινωνίες της αστυνομίας. Δεν τους έχει καταλάβει κανένας. Σε ένα όχημα έχουν παγιδεύσει 20 κιλά δυναμίτη. Χρειαστήκαν πολλές αναβολές και έλεγχο της περιοχής για τυχόν κανένα περαστικό. Η μέρα όμως έφτασε. Η περιοχή είναι έρημη. Βλέπουν από μακριά να πλησιάζει το θωρακισμένο όχημά του. Μόλις πλησιάζει το παγιδευμένο όχημα, δίνουν σήμα να ενεργοποιήσουν την βόμβα. Το σικό κύμα είναι τόσο δυνατό που θραύματα καρφώνονται στους τοίχους. Το σώμα του William Nordin εκτινάσεται αρκετά μέτρα μακριά. 17 Αυγούστου 1988, 29η προκήρυξη. Η χρηματοδότηση της οργάνωσης γινόταν κυρίως από ληστείες τραπεζών καθώς και από σούπερ μάρκετ. Όπως είχαμε αναφέρει προηγουμένως, η οργάνωση λειτουργεί αυτόνομα και δεν έχει επαφές με τον κόσμο της παρανομίας. Και έτσι χρειάζεται νέο εξοπλισμό. Γι' αυτό τι πιο απλό από το να πάνε σε ένα αστυνομικό τμήμα και να ζητήσουν μερικά. Στις 14 Αυγούστου 1988, από μέρες παρακολουθούν το τμήμα του Βύρωνα. Στην ενέργεια συμμετέχουν 6 μέλη. Στις 4 και 10 το μεσημέρι, ένας από αυτούς έχει ντυθεί αστυνομικός και ένας άλλος παριστάνει τον κρατούμενο. Πλησιάζουν το εξωτερικό φυλάκιο. Ο φρουρός έχει βγει έξω από το φυλάκιο λόγω της ζέστης που επικρατεί. Ο ψεύτικος αστυνομικός τον απειλεί με ένα περίστροφο. Ο φρουρός τον παντά. Άσε τις μαλακίες, συνάδελφε. Όρεξη έχεις μεσημεριάτικα. Μέχρι και ο δίθεν κρατούμενος τραβάει ένα αυτόματο και τον απειλεί. Ακόμα δεν θέλει να το πιστέψει. Πλησιάζουν άλλα 2 οπλισμένα μέλη και τον αφοπλίζουν με το ζόρι. Μπαίνουν στο τμήμα και αφοπλίζουν μια αρχιφύλακα που βρίσκεται εκεί. Στη συνέχεια διαπιστώνουν τον υπεύθυνο της ασφάλειας να κρύβεται σε ένα άλλο δωμάτιο. Τον εντοπίζουν. Για πού το βάλεις εσύ? Για έλα εδώ. Έπειτα πιάστηκε ο ανθεπαστινόμος που βρισκόταν στον πρώτο όροφο. Τους φοράνε κουκούλες, τους δένουν και τους κλειδώνουν στο κρατητήριο. Τις επόμενες μέρες η αστυνομία λέει στον τύπο ότι χτύπησαν και τραυμάτισαν την αρχιφύλακα. Η 17 Νοέμβρη απαντά με προκήρυξη που έστειλε στην εφημερίδα Το Έθνος, συνοδευόμενη από μια έγχρωμη φωτογραφία που έδειχνε τον εξοπλισμό που πήραν, καθώς ότι όλη η επιχείρηση έγινε με τρόπο άψογο και υποδειγματικό. Καθώς η οργάνωση δυνάμωνε, τα παλιά μέλη αποφασίζουν να φτιάξουν ένα καταστατικό με τον τίτλο «Για το οργανωτικό», για τη στρατολόγηση νέων μελών. Αποφάσισαν σήμερα να ανοίξει ο φάκελος πώλησης της ΑΓΕΤ.
Και από τη Δευτέρα στην Οικονομική Επιτροπή της Βουλής καλούνται προς εξέταση υπουργοί, στελέχη τραπεζών και άνθρωποι της ΑΓΕΤ. Το κλίμα φορτίστηκε όταν το ΠΑΣΟΚ ζήτησε να κληθεί στην Επιτροπή ο Πρωθυπουργός. 18 Ιανουαρίου 1989, 32η προκήρυξη. Βρισκόμαστε στο 1989, ή ακόμα καλύτερα στο βρώμικο 89. Η 17 Νοέμβρη, πέρα από το σκάνδαλο Κοσκοτά, αναφέρεται επίσης και στο σκάνδαλο ΑΓΕΤ Ηρακλής και σε διάφορα άλλα. Για στόχους θα βάλει τον εισαγγελέα Ανδρουλιδάκη, που έκανε επαλλακτική πρόταση για τις απάτες σε βαθμό κακουργήματος της οικογένειας Τσάτσου. Και ο άλλος στόχος είναι ο αντιεισαγγελέας Ταρασουλέας, που έκανε επαλλακτική πρόταση και πέτυχε την τελική αθώωση του Ανδρεάδη για τις απάτες του σε βαθμό κακουργήματος στα ναυπηγεία. Και αποφασίζουν να τους τραυματίσουν πυροβολώντας τους τα πόδια. Τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα σχεδίαζαν, με αποτέλεσμα ο Ανδρουλιδάκης να χάσει τη ζωή του 5 μέρες αργότερα κατά την παρανομή του στο νοσοκομείο. Η 17 Νοέμβρη απαντά με μια προκήρυξη, κατηγορώντας πως την ευθύνη την έχει το δημόσιο νοσοκομείο που δεν του έδωσε τη σωστή ιατρική περίθαλψη και ότι αυτό αποδεικνύει το πόσο άθλια είναι η δημόσια υγεία. 23 Φεβρουαρίου 1989, 34η προκήρυξη. Χιλιάδες κόσμος αναγκάζεται να πληρώνει σχεδόν το μισό του εισοδήματός του για να εξασφαλίσουν μια στέγη και τα νίκια συνεχώς να αυξάνονται και οι μισθοί να μειώνονται. Η οργάνωση θα τοποθετήσει βόμβες σε 3 σπίτια. Μην λησμονούμε, κύριε Κατσαντώνη, ότι εισήλθα πριν από 10 μήνες στην αίθουσα αυτή σαν τον σύμβολο της διαφθοράς, με παραπομπή του συνόλου του πολιτικού κόσμου, της Νέας Δημοκρατίας, του Συνασπισμού και του ΠΑΣΟΚ. 8 Μαΐου 1989, 35η προκήρυξη. Η 17 Νοέμβρη αποφασίζει να εκτελέσει τον πρώην Υπουργό Γιώργο Πέτσο. Ενώ ήταν υπουργός, έλαβε δεκάδες εκατομμύρια από τον Κοσκοτά. Υπήρξαν αναταραχές και διαφωνίες μέσα στην οργάνωση, καθώς δεν συμφωνούσαν όλοι με αυτή την κίνηση. Παρ' όλα αυτά, την Δευτέρα 8 Μαΐου στις 9.30 ώρα το πρωί, έχοντας παγιδεύσει ένα όχημα με 15 κιλά δυναμίτη, το μέλος της οργάνωσης που είχε την αποστολή καθυστερεί να πατήσει τον πυροκροτητή, με αποτέλεσμα να τραυματιστεί ελαφρώς. Pavlos Bakoyannis war Leiter der Gastarbeiterredaktion für die griechischen Gäste beim Bayerischen Rundfunk in München. Sie gingen dann, als die älteste Demokratie der Welt wieder eine Demokratie geworden war, zurück nach Athen, wurden stellvertretender Generaldirektor des neuen griechischen Rundfunks. Das waren sie aber nicht lange Zeit. Sie hörten auf, als sie merkten, dass die restaurativen Kräfte doch wohl etwas kräftiger waren als die progressiven. Sie sind Kolumnist einer griechischen Zeitung und Mitarbeiter von Rundfunkstationen in der Bundesrepublik. «26 Σεπτεμβρίου 1989, 41η προκήρυξη. Άρχισε η κάθαρση. Ο εισαγγελέας Ευθύων Ευθυμιάδης εντόπισε όλα τα δικήματα της κακουργηματικής απάτης του Κοσκοτά. Είναι επίσης γνωστό ότι ζήτησε την άσκηση ποινικής δίωξης εναντίον του Μπακογιάννη. Ο εισαγγελέας γράφει επιλέξει. Στα λογιστικά βιβλία της εταιρείας έτους 1982 διαπιστώνουμε ότι οι 3 ιδρυτές της εταιρείας γραμμής ΑΕ και μόνοι μέτοχοι, Μπακογιάννης, Κουνελάκης και Κασβίκη, δεν κατέβαλαν ούτε μία δραχμή από το μετοχικό κεφάλαιο. Το αρχικό αυτό ιδρυτικό κεφάλαιο είναι προϊόν εγκλημάτων. Όλα τα παραπάνω δικήματα είναι πλημελήματα και έχουν παραγραφεί λόγω πενταετίας. Οποιοσδήποτε απλός άνθρωπος που είναι αθώος θα τα αρνιόταν με όλες τις δυνάμεις. Θα έφερνε αποδείξεις της αθωότητάς του. Έχουν όμως μια άλλη απόλυτη απάντηση. Είτε έκλεψα είτε όχι, με καλύπτει ο νόμος. Αυτά και άλλα πολλά αναφέρονται στη 12σέλιδη προκήρυξη της 17 Νοέμβρη. 26 Σεπτεμβρίου 1989, 8 παρα 5 το πρωί. Σε αυτήν την ενέργεια θα πάρουν μέρος 4 μέλη. Ο ένας θα περιμένει στην οδό Σκουφά σε ένα κίτρινο αμάξι, σε περίπτωση καταδίωξης να τους μπερδέψουν μεταξύ. Το πολιτικό γραφείο του Μπακογιάννη βρίσκεται στην Ομήρου. Ένας στέκεται απέναντι στο πεζοδρόμιο. Βλέπει το αυτοκίνητο του Μπακογιάννη και βγαίνει από το όχημα μια γυναίκα. Και συνέχεια ο Μπακογιάννης.
λέει στον οδηγό να φύγει κατευθείαν, ενώ συνήθως περίμενε. Αυτός που τους παρακολουθεί δίνει το σήμα. Τα δύο μέλη ακολουθούν γρήγορα τον Μπακογιάννη. Στέκονται πίσω του. Ο κύριος Μπακογιάννης